Το 1991, ο Βασίλε Γκόργκος, ένας 63χρονος πολιτής Βοηδών στο Μπακάου της Ρουμανίας, έφυγε από το σπίτι του για να επισκεφθεί μια εμπορική αγορά για επαγγελματικούς λόγους. Αυτό ήταν κάτι που έκανε συχνά και δεν υπήρχε λόγος να πιστεύει κανείς ότι θα συνέβαινε κάτι ασυνήθιστο. Θα χρησιμοποιούσε όπως συνήθιζε το τρένο για να πάει στην εμπορική αγορά και καθώς έφτιαχνε τη βαλίτσα του, είπε στη σύζυγό του ότι θα έλειπε 2 με 3 ημέρες το πολύ, κάτι που και πάλι ήταν απολύτως φυσιολογικό για τον Βασίλε. Ωστόσο, όταν πέρασαν αρκετές ημέρες και δεν είχε επιστρέψει, η σύζυγός του άρχισε να υποψιάζεται ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Πράγματι, κανείς δεν θα έβλεπε τον Βασίλε για τις επόμενες 3 δεκαετίες. Πραγματοποιήθηκε πλήρης αστυνομική έρευνα τόσο στη γενέτειρά του και τις γύρω περιοχές, όσο και στις περιοχές κοντά στις εμπορικές αγορές όπου ισχυρίστηκε ότι θα πήγαινε. Ωστόσο, παρά τις παρατεταμένες αυτές έρευνες, δεν βρέθηκε κανένα ίχνος του πουθενά. Ήταν σαν να είχε κυριολεκτικά ανοίξει η γη και τον είχε καταπιεί. Η οικογένειά του σκέφτηκε ακόμα και την ιδέα ότι τον είχαν ληστέψει και δολοφονήσει, ενδεχόμενο που οι αρχές εξέτασαν. Ωστόσο, όπως και στην αναζήτηση, δεν υπήρχαν στοιχεία που να στηρίζουν αυτές τις υποψίες και σίγουρα δεν υπήρχαν στοιχεία για υπόπτους. Από κάθε άποψη, ο Βασίλε Γκόργκος είχε εξαφανιστεί από προσώπου γης. Θεωρούμενος νεκρός, η οικογένειά του και η υπόλοιπη τοπική κοινωνία πραγματοποίησαν μια τελετή για εκείνον. Ήταν αποδεκτό ότι ο Βασίλε Γκόργκος δεν θα ξαναεμφανιζόταν ποτέ. 3 δεκαετίες αργότερα, ωστόσο, εκείνος τους διέψευσε. Ένα κυριακάτικο απόγευμα της 29ης Αυγούστου 2021, ένα μυστηριώδες αυτοκίνητο έφτασε έξω από το σπίτι του. Προς μεγάλη έκπληξη όλων, ο Βασίλε βγήκε από αυτό, σαφώς κατά 30 χρόνια μεγαλύτερος, αλλά ντυμένος με τα ίδια ρούχα που φορούσε την ημέρα που εξαφανίστηκε. Ακόμα πιο παράξενο ήταν ότι η οικογένειά του θα έβρισκε αργότερα το εισιτήριο του τρένου του από το 1991 ακόμα στην τσέπη του, καθώς και μια ταυτότητα με στοιχεία από την περιοχή της χώρας με την ονομασία Μπουχότσι. Παρόλο που η οικογένειά του χάρηκε πάρα πολύ που τον ξαναείδε, δεν μπόρεσε να καταλάβει πού βρισκόταν όλο αυτό το διάστημα. Όταν τον ρώτησαν, εκείνος απάντησε απλώς ότι ήταν στο σπίτι. Ο Βασίλη υποβλήθηκε σε εκτεταμένες ιατρικές εξετάσεις και διαπιστώθηκε ότι η υγεία του ήταν σε άριστη κατάσταση. Όπου και αν βρισκόταν, είτε φρόντιζε καλά τον εαυτό του, είτε κάποιοι άλλοι τον φρόντιζαν καλά. Τα μόνα προβλήματα υγείας που είχε ήταν ίσον σημασίας και αναμενόμενα για έναν άνδρα της ηλικίας του. Αυτό που ήταν όμως αρκετά περίεργο ήταν ότι είχε πλήρη ανάμνηση των γεγονότων πριν από 30 χρόνια, αλλά και πριν από αυτά, σαν να ήταν χθες, αλλά δεν μπορούσε να θυμηθεί τι είχε συμβεί αφότου είχε φύγει από το σπίτι του εκείνο το πρωινό του 1991 για να πάει στην αγορά. Παρόλο που δεν έγινε αντιληπτό εκείνη τη στιγμή από κανέναν, λόγω του σοκ που υπέστησαν όλοι στη θέα του άνδρα, μόλις εκείνος βγήκε από το αυτοκίνητο που τον είχε φέρει πίσω στο σπίτι του, το όχημα απομακρύνθηκε βιαστικά προς άγνωστη κατεύθυνση. Κανείς δεν σκέφτηκε να δει τον οδηγό ή να σημειώσει την πινακίδα. Τελικά το άτομο ή τα άτομα που τον είχαν αφήσει παραμένουν ένα πλήρες μυστήριο. Μετά την ειδοποίηση των αρχών για την εξαφάνιση και μυστηριώδη επανεμφάνιση του Βασίλη, αυτός επέστρεψε στο σπίτι της οικογένειας. Τα ερωτήματα σχετικά με το τι ακριβώς του είχε συμβεί και πού βρισκόταν, ωστόσο, παρέμεναν. Όπως μπορούμε να φανταστούμε, έχουν διατυπωθεί πολλές θεωρίες για να εξηγήσουν την παράξενη δοκιμασία του Βασίλη Γκόργκος και κυμαίνονται από το πλέον τετριμένο έως το πλέον εμφάνταστο. Φαίνεται ότι ακόμα και τώρα, όσο πρόσφατη και αν είναι η ιστορία, έχει μία χρειά αστικού μύθου, καθώς η περαιτέρω έρευνα αποκάλυψε ελάχιστες νέες λεπτομέρειες για την υπόθεση.
Τα ερωτήματα παραμένουν σχετικά με το που πήγε, αν θυμάται κάτι περισσότερο και ακόμα και αν ξεκίνησε κάποιου είδους έρευνα από τις αρχές μετά την επιστροφή του. Η ιστορία φαίνεται ότι δημοσιεύθηκε αρχικά από δημοσιογράφους του Radio Easy Bacau και στη συνέχεια ανακτήθηκε από πολλές πλατφόρμες μέσων ενημέρωσης. Υπάρχουν ωστόσο κάποιες ερμηνείες που αξίζει να εξεταστούν λίγο πιο προσεκτικά. Θα ξεκινήσουμε με μερικές από τις πιο λογικές εξηγήσεις για την εξαφάνιση του Βασίλη. Ίσως μία από τις πιο λογικές είναι ότι απλά εξαφανίστηκε με τη θέλησή του. Μήπως έφυγε σκόπιμα και τώρα πάσχει από άνοια ή κάποια άλλη παρόμοια ασθένεια και το επαγγελματικό του ταξίδι εντός εισαγωγικών αφορούσε πιθανότατα σε μία δεύτερη οικογένεια η οποία τελικά διακριτικά αποφάσισε να ρίξει το βάρος της ενδεχόμενης ασθένειάς του στην αρχική του οικογένεια για να τον φροντίσει. Υπάρχουν επίσης και άλλες εξηγήσεις. Ίσως μία από τις πιο ενδιαφέρουσες είναι η πιθανότητα να έπασχε από μία διασχιστική διαταραχή όπως η σοβαρή διασχιστική φούγγα. Σε αυτή την περίπτωση οι άνθρωποι ταξιδεύουν σε άλλα μέρη χωρίς φαινομενικά κανένα λόγο και αναπτύσσουν μία ολόκληρη εναλλακτική προσωπικότητα ενώ ζουν μία σχετικά φυσιολογική ζωή εκεί, ξεχνώντας ολόκληρη την προηγούμενη ζωή τους. Επιπλέον φαίνεται ότι έχουν υπάρξει περιπτώσεις όπου κάποιοι άνθρωποι στη συνέχεια επιστρέφουν ξαφνικά στην πρώτερη ζωή τους, έχοντας ξεχάσει εντελώς το επεισόδιο της εξαφάνισής τους, σαν να μην έχει συμβεί ποτέ. Είναι μια σοβαρή πιθανότητα που αφορά στην ιστορία μας αυτή. Υπάρχουν ωστόσο πολλοί λόγοι να υποπτευθούμε ότι αυτό που συνέβη στον Βασίλη Γκόργος ήταν κάτι πολύ περισσότερο από μια ασθένεια ή μια προσπάθεια να ξεκινήσει μια νέα ζωή. Υπάρχουν βάσιμοι λόγοι να πιστεύουμε ότι συνέβη κάτι πολύ πιο ασυνήθιστο. Μήπως η εξαφάνιση και η ξαφνική επανεμφάνιση του Βασίλη Γκόργος είναι περισσότερο παραφυσικής φύσης και σίγουρα όχι προγραμματισμένη. Άλλωστε, όπως έχει επισημανθεί από πολλούς από αυτούς που έχουν ενδιαφερθεί για την υπόθεση, το γεγονός ότι είχε στην κατοχή του βοηδή θα έπρεπε να μας λέει ότι δεν θα σηκωνόταν απλά να φύγει χωρίς να τα πάρει μαζί του ή απλά να τα πουλήσει σε μια καλή τιμή. Μήπως εξαφανίστηκε μέσω κάποιας πύλης ή εισήλθε σε κάποιον εσωτερικό κόσμο καθοδηγούμενος από κάποιο υποχθόνιο πλάσμα άγνωστο στην επιστήμη και την ακαδημαϊκή κοινότητα. Ή μήπως υπήρξε κάποιο είδους δυσλειτουργίας στον ίδιο το χωροχρόνο που το μετέφερε σε μια άλλη διάσταση ή σφαίρα ύπαρξης. Τέτοιες υποθέσεις μπορεί να φαντάζουν εξωφρενικές για κάποιους. Στο σημείο αυτό ας αναφέρουμε ενδεικτικά την περίπτωση κάποιου ανθρώπου ονόματι Στίβεν Κουμπάκη, ο οποίος εξαφανίστηκε για 18 μήνες πριν εμφανιστεί στο σπίτι ενός συγγενή του χωρίς να θυμάται φαινομενικά τι του είχε συμβεί. Επιπλέον αρνιόταν να μιλήσει για το περιστατικό σαν να φοβόταν να αποκαλύψει τη φύση της εξαφάνισής του. Φυσικά μία από τις πιο δημοφιλείς θεωρίες είναι ότι ο Βασίλη Γκόργος έπεσε θύμα απαγωγής από εξωγήινους. Και όσο εξωφρενικό και αν ακούγεται αυτό, υπάρχουν αρκετοί σοβαροί λόγοι για να υποπτευθούμε ότι αυτό θα μπορούσε πραγματικά να έχει συμβεί. Ίσως όχι μόνο από το γεγονός ότι φορούσε τα ίδια ρούχα με την ημέρα της εξαφάνισής του και ότι είχε ακόμα μαζί του το εισιτήριο του τρένου που σκόπευε να χρησιμοποιήσει εκείνο το πρωινό του 1991. Είναι μάλλον δύσκολο να φανταστεί κανείς, ιδίως στο σύγχρονο ψηφιακό κόσμο, όπου οι πληροφορίες, οι εικόνες και το βιντεοσκοπημένο υλικό ταξιδεύουν από τη μία πλευρά του πλανήτη στην άλλη σε μια στιγμή, με το πάτημα ενός κουμπιού, ότι ο Βασίλη θα μπορούσε να παραμένει κρυμμένος για πάνω από 3 δεκαετίες. Μήπως ο λόγος για τον οποίο δεν τον είδαν καθόλου κατά τη διάρκεια αυτού του χρονικού διαστήματος είναι ότι δεν βρισκόταν καθόλου στον πλανήτη αλλά κάπου αλλού, σε ένα διαστημόπλιο ή ενδεχομένως σε μια εξωγήινη βάση.
Όπως πολλοί απαχθέντες ισχυρίζεται ότι δεν έχει καμία ανάμνηση των γεγονότων, αν και κατά τ' άλλα είναι σώος και υγιής. Στην πραγματικότητα, δεδομένου του γεγονότος ότι είναι τόσο υγιής στην ηλικία των 93 ετών, μπορεί να οφείλεται στην παρέμβαση, ακούσια ή όχι, αυτών των πιθανών εξωγήινων. Ίσως να λειτουργεί ενάντια στις θεωρίες περί απαγωγής από εξωγήινους η ηλικία του Βασίλε, ο οποίος στα 63 του χρόνια θα μπορούσαμε να υποπτευθούμε ότι δεν θα αποτελούσε πρωταρχικό στόχο για αυτούς τους εξωγήινους απαγωγής, καθώς φαίνεται να εστιάζουν σε άτομα που βρίσκονται σε αναπαραγωγική ηλικία. Τούτου λεχθέντος, αν υπάρχει κάποιο ολοκληρωμένο βιολογικό πρόγραμμα πίσω από αυτές τις εξωγήινες απαγωγές, τότε σίγουρα θα μπορούσαν να παρουσιάζουν ενδιαφέρον ακόμα και άνθρωποι από όλες τις ηλικιακές ομάδες. Ή μήπως η απαγωγή του ήταν καθαρά τυχαία. Αν ο Βασίλη απήχθη από επισκέπτες από έναν άλλον κόσμο, πότε συνέβη αυτό? Δεδομένου ότι δεν φαίνεται να υπάρχουν αναφορές ανθρώπων που να έχουν γίνει μάρτυρες αυτής της υποθετικής απαγωγής από εξωγήινους, πού συνέβη και πότε? Και ήταν όντως μαζί με αυτές τις οντότητες από έναν άλλον κόσμο επί 30 χρόνια? Όμως πώς εξηγείται η γύρασή του σε μια τέτοια περίπτωση? Τι ακριβώς μπορεί να συνέβη στον Βασίλη Γκόργος, που εξαφανίστηκε για πάνω από 30 χρόνια και γιατί? Αυτά είναι ερωτήματα προς το παρόν τουλάχιστον που θα μείνουν αναπάντητα. Μήπως περιπτώσεις όπως αυτή του Βασίλη εξηγούν κάπως τους πολλούς ανθρώπους που απλά εξαφανίζονται κάθε χρόνο, αριθμός που ανέρχεται σε δεκάδες, αν όχι εκατοντάδες χιλιάδες? Η συντριπτική πλειοψηφία αυτών των ανθρώπων δεν βρίσκεται ποτέ, ούτε καν εις ορίτους. Μήπως ο Βασίλη ήταν ένας από τους λίγους ανθρώπους, ανεξάρτητα από το πού μεταφέρονται, που βρήκαν τρόπο να επιστρέψουν, ίσως ακόμα και αθελά τους? Η κυρίαρχη επιστήμη εξετάζει σήμερα την πραγματική πιθανότητα των πυλών και το κατά πόσο μπορεί να υπάρχουν στη Γη. Αν υπάρχουν, τότε φανταζόμαστε ότι το επόμενο βήμα στην έρευνα, αν δεν συμβαίνει ήδη πίσω από κλειστές πόρτες, είναι να μάθουμε πώς να χειραγωγούμε τέτοιες πύλες, ώστε να είμαστε σε θέση να τις δημιουργήσουμε για τον εαυτό μας. Ίσως αυτό να συμβαίνει ήδη και ο Βασίλη Γκόργος ήταν ένας απρόθυμος συμμετέχων σε πειράματα που χρησιμοποιούν μέλη του παγκόσμιου πληθυσμού και σκοπός τους είναι η δημιουργία πυλών. Ομολογουμένως, μια τέτοια ιδέα δεν είναι παρά μια άγρια εικασία από μέρους μας, αλλά ελείψει οποιασδήποτε στέρεης εξήγησης ή περαιτέρω πληροφοριών. Οι εικασίες είναι το μόνο που μας απομένουν. Το αν θα βρούμε ποτέ την άκρη του νήματος της παράξενης εξαφάνισης του Βασίλη Γκόργος, μένει να το δούμε. Προς το παρόν όμως, παραμένει ένα απόλυτο μυστήριο.